Ακολουθεί η διακαναλική συνέντευξη του κόμματος Ομογενειακό Δίκτυο Ελλήνων Ευρώπης, ΟΔΕΕ, με αφορμή τις ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου 2024. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Χρήστος Κώστας, πρόεδρος Ομογενειακού Δικτύου Έλληνες της Ευρώπης. Πρέπει να σας ενημερώσω ότι το κόμμα ιδρύθηκε στις Βρυξέλλες πριν 6 μήνες με εξαίρετους και έγκριτους νομικούς. Πράγμα το οποίο πήραμε το δρόμο και ήρθαμε στην πατρίδα για να καταθέσουμε στο Άριο Πάγο να ελεγχθεί το καταστατικό μας, πράγμα το οποίο και αυτό έγινε, εγκρίθηκε. Εν συνεχεία μας δώσαν την εντολή ότι θα πρέπει στην τακτή ημερομηνία να καταθέσουμε και τις 20.000 ευρώ, πράγμα το οποίο συνυπέστατη ακριβώς την ημερομηνία που μας είπε το Υπουργείο Εσωτερικών, το πραγματοποιήσαμε, και οτιδήποτε άλλο διαδικαστικό ζήτησε η πατρίδα μας, εμείς φανήκαμε αντάξει. Τώρα, ως προς το θέμα του προγράμματός μας, εμείς κατεβήκαμε για να μπορέσουμε με τις καλές δημόσιες σχέσεις που έχουμε από αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από ευρωβουλευτές των διάφορων κρατών μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να μπορέσουμε να βελτιώσουμε το καλύτερο δυνατόν για τους πατριώτες μας, για την Ελλάδα, για τα δυσβάστακτα μέτρα αυτά, το οποίο μαστίζουν ακόμη και σήμερα τον ελληνικό λαό. Ένα εξ αυτών είναι, θα θεωρήσω ότι εδώ δεν κοροϊδεύουν μόνο τα μικρά κόμματα αλλά και την αντιπολίτευση, αναμεταξύ τους αλληλοψεύδονται, λένε ψέματα και στον ελληνικό λαό. Και ένα από αυτό, το θέμα που είναι το κυριότερο, είναι η ακρίβεια του σούπερ μάρκετ. Αποτέλεσμα βλέπετε ότι ενώ δεν έχει τη δύναμη αυτό που είχε κάνει η Πορτογαλία στη Βαρκελόνη, αυτοί που δεν κατεβάζαν τις τιμές, 4 σούπερ μάρκετ αφαιρέσαν τις άδειες και αναγκαστήκανε μετά από 1 μήνα και συμμορφωθήκαν και επανήλθαν στην διαδικασία. Εδώ ο κύριος Πρωθυπουργός θεώρησε καλό, λέει, να στείλει επιστολή στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, στην Κομισιόν, και στην κυρία Φόντερ Λάιεν, να την παρακαλέσει να μισολαβήσει στις πολυεθνικές εταιρείες προκειμένου να ρίξουν τις τιμές. Ξέρετε, αυτό είναι μέγα ψέμα. Είναι αφής αδύνατον η Φόντερ Λάιεν να παρέμβει στις πολυεθνικές εταιρείες, διότι δεσμεύονται από διατάξεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα την αγνοήσουν. Πράγμα το οποίο δεν θα γίνει τίποτα. Εμείς όμως, εφόσον ο ελληνικός λαός και η πατρίδα μας τιμήσει και μας στείλει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα κινήσουμε τη διαδικασία με τις πολυεθνικές εταιρείες αυτές διαμέσου του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, εφόσον δεν συμμορφώνονται, να συμμορφωθούν με τον νόμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα δεύτερον που θα θέλαμε να εφησιάσουμε την προσοχή μας, και το έχουμε και στο καταστατικό μας, είναι ότι θα παλέψουμε με τις υπογραφές που βάλανε ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία να ιδιωτικοποιηθούν τα κρατικά νοσοκομεία, με αποτέλεσμα να πετάξουν τον κόσμο στο δρόμο, τους εργαζόμενους που εργάζονται, και δεύτερον να μην έχουν τη δύναμη οικονομικά η μεσαία τάξη, η λαϊκή μάζα, η φτώχεια της επαρχίας. Να φανταστείτε ένα απλό παράδειγμα, μια γριούλα το οποίο παίρνει μια χαμηλή σύνταξη στην επαρχία, χρειάζεται να πάει στο νοσοκομείο, είτε να πάρει, να πούμε, την αγωγή της, είτε να κάνει κάποιο χειρουργείο. Θα της πούνε, για να κάνεις το χειρουργείο
θα πρέπει να πας το απόγευμα. Το απόγευμα όμως αυτό θα χρειαστεί η γιαγιά αυτή να δώσει 2.000 ευρώ από την τσέπη της, πράγμα το οποίο δεν τα έχει τα λεφτά αυτά, οπότε είναι φύση αδύνατο να ανταπεξέλθει ως προς την επέμβαση, και εδώ θα έχουμε ένα μοιραίο συμβάν για τους ηλικιωμένους στο εσωτερικό της Ελλάδος. Εμείς θα παλέψουμε να καταργήσουμε και να ακυρώσουμε πάλι, όπως σας είπα, επειδή είναι τα πλοκάμια πολύ μεγάλα σαν τη Λερναία Ύδρα, θα παλέψουμε μέσα από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αλλά και μέσα από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Αυτό δίνω το λόγο της τιμής μου στο ελληνικό λαό, εφόσον μας τιμήσει με την ψήφο του, ότι θα το πράξουμε. Ένα δεύτερον, θα ανεβάσουμε το ημερομίσθιο του ανειδικεύτου εργάτου και θα ζητήσουμε από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο να επανέλθει η συλλογική σύμβαση που ήταν παλαιότερα, δεδομένου αυτοί θα μας πούνε ότι είμαστε σε χαλαρή επιτήρηση. Μάλιστα κύριοι, αλλά η Γερμανία από την πατρίδα μου έχει αποκομίσει 170 δις. Έχει δηλαδή ξεσκίσει την οικονομία της Ελλάδος, το σεβάστηκε ο ελληνικός λαός, το σεβάστηκαν οι πατριώτες μου, υπέκυψαν και τηρήσαν το νόμο αυτό με τα μνημόνια που τους φέρανε, αλλά σήμερα η Γερμανία εισέπραξε 170 δις από την Ελλάδα, γιατί το χρέος το πραγματικό ήταν 140 δις της Deutsche Bank. Άρα λοιπόν τα λεφτά τους τα πήρανε. Τώρα από εδώ και πέρα το κογλυφούνε, και αυτή η τοκογλυφία που ισχύει εις βάρος στην πλάτη του ελληνικού λαού, εμείς εάν δεν καταφέρουμε να το κατεργήσουμε μέσα από τη διαμαρτυρία μας και τη στάση μας και τα έγγραφα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ευρωβουλή, θα καταφύγουμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Και δηλώνω υπεύθυνα ως πρόεδρος του κόμματος ότι σε περίπτωση αυτό δεν θα γίνει, εγώ θα ανακοινώσω στο ελληνικό λαό και θα υποβάλω αμέσως την παρέτησή μου. Ένα τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα είναι ότι θα πρέπει διαμέσου του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, διότι δεν υπάρχει πλέον εδώ κανένα φως στο τούνελ για το θέμα από το μάτι, 100 οικογένειες φύγανε από τη ζωή, με αποτέλεσμα, είδατε και μόνοι σας, ότι δεν δικάστηκε κανείς. Πληρώστε από 10-20 χιλιάδες και είστε όλοι ελεύθεροι. Ως προς το θέμα της δικαιοσύνης, έχω να δηλώσω προς τον ελληνικό λαό το εξής. Έχουμε καλούς δικαστάς, καλή δικαιοσύνη. Για μας η ελληνική δικαιοσύνη, για να φέρει αποτέλεσμα στο ελληνικό λαό, θα πρέπει οι δικαστές, οι ανώτατοι δικαστές, να εκλέγονται από το σωματείο τους, από το σωματείο της Ομοσπονδίας Δικαστών και Εισαγγελέων, και όχι να διορίζονται από το κράτος. Αυτοί που διορίζονται από το κράτος, να ξέρετε ότι δεν έχουν πολλές δυνάμεις για να εφαρμόσουν, ενώ είναι εξαίρετοι δικαστές, διότι παρεμβαίνει το πολιτιακό. Ένα δεύτερον, και δείτε το σαν ελληνικός λαός, ένα δεύτερο που θα σας πω, που είναι πάρα πολύ αυτό πλήγμα, εγώ εξεπλάγει. Ωραία η κυρία Πρωθυπουργός, για τον ΑΒ λόγο, δεν με ενδιαφέρει το προσωπικό της, θα την καλέσει το αρμόδιο δικαστήριο δικαιοσύνη να απολογηθεί για οικονομικό όφελος. Σωστό. Μπορείτε να μου πείτε σε ποια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης πάει ο Πρωθυπουργός μάρτυρας υπέρ της γυναίκας του? Δήλωσε ο κύριος Μητσοτάκης ότι εγώ θα πάω μάρτυρας υπέρ της γυναίκας μου στο δικαστήριο. Και σας απαντώ υπεύθυνα με το χέρι στο Ευαγγέλιο. Ποιος δικαστής θα τολμήσει να δικάσει αμερόληπτα και δίκαια όταν έχει μάρτυρα απέναντί του τον Πρωθυπουργό της χώρας? Απαντήστε μου.
Άρα αυτό για μένα είναι θέμα φιάσκο, αλλά και ένα θέμα το οποίο παρεμβαίνει με την παρουσία του στο αποτέλεσμα της δικαιοσύνης. Εμείς θα ζητήσουμε να γίνεται η εκλογή των ανώτατων δικαστών και στα μικρά ακόμα μονομελές και τριμελές και πενταμελές δικαστήρια να εκλέγονται από τα σωματεία τους και όχι από την πολιτική ηγεσία, όποια και να είναι αυτή. Ένα δεύτερον που θα ήθελα να τονίσω περισσότερο σε αυτή την κατάσταση είναι το θέμα των ΤΕΠΟΝ. Το θέμα των ΤΕΠΟΝ δεν τιμωρήθηκε κανένας και από ό,τι βλέπουμε μακάρι να τιμωρηθεί, αλλά πιστεύουμε ότι δεν θα τιμωρηθεί κανένας εδώ. Εμείς αυτό το θέμα με τις οικογένειες των θυμάτων θα καταλήξουμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο να λύσουν τη διαφορά, γιατί είναι κοινωνικό έγκλημα και πρέπει οπωσδήποτε να δικαιωθούν τα θύματα των οικογενειών, αλλά να μπορέσουν να τιμωρηθούν και οι υπεύθυνοι, ώσπου να ξεκαθαρίσει από τη χώρα μας η διαπλοκή και η πολιτική διαδικασία όλη αυτή στα κυκλώματα, είτε της συγκοινωνίας, είτε αν αυτό είναι τρένα είτε είναι λιμάνια. Και θυμάστε τι είχε γίνει και με τον άλλον, να πούμε, στο λιμάνι που έπεσε ενώ τον κοίταγαν, τον σμπρώξαν και έπεσε μέσα και πνίγηκε στο λιμάνι. Από εκεί και πέρα είναι πολλά τα αίτια, το οποίο ξέρετε θα τα δρομολογήσουμε με τη νομική μας υπηρεσία. Ένα τρίτον, θα στηρίξουμε την αγροτική τάξη. Την αγροτική τάξη θα τη στηρίξουμε με τελείως απαλλαγή των καυσίμων για τα τρακτέρ τους, τα πετρέλαια, χωρίς φορολογία. Ένα δεύτερον, θα ζητήσουμε να ανεβάσουν το δυνατόν την παραγωγή τους κατά τέτοιον τρόπο, οπότε να φτάνει στο καλάθι της νοικοκυράς τα προϊόντα αυτά σε εύλογη τιμή και όχι στην εκμετάλλευση των σούπερ μάρκετ. Ένα δεύτερον, θα ζητήσουμε από τα εργοστάσια για τα λιπάσματα της αγροτικής παραγωγής να μειωθεί κατά 60%, διότι ισχροκερδούν εις βάρος του Έλληνα αγρότη και δεν έχει τη δυνατότητα να σηκώσει κεφάλι, γιατί είναι δυσβάστακτα αυτά στις τιμές. Βρήκανε την ευκαιρία και όπως το γνωρίζετε όλοι και γελάει και η Ευρώπη, η Ουκρανία πόλεμο πουλάμε το νερό. Μου ήρθε η ιδέα, αλλά θυμήθηκα αυτό που έχουν υπογράψει η Εθνική Αντιπροσωπεία με τους Ιταλούς, ότι από το 2027 που λέτε το νερό της Ελλάδος η ΕΔΑΠ στο εξωτερικό. Αντιλαμβάνεστε το είδος πρώτης ανάγκης, έτσι, που είναι το νερό, το είδος πρώτης ανάγκης, να πούμε, για τον Έλληνα, λοιπόν, το πουλάνε. Θα καταλήξουμε σε σημείο να μην μπορούμε στο τέλος να πάρουμε ένα μπουκάλι νερό εμφιαλωμένο, διότι το νερό θα είναι χρυσάφι. Αυτή είναι η κατάντια της πολιτικής μέχρι σήμερα. Μας είπαν ότι ναι, συζητήθηκε, αλλά εμείς ακόμα δεν το έχουμε υπογράψει. Το έχουν υπογράψει στις εταιρείες, το οποίο χρωστάνε ελληνικά ομόλογα που δίνανε τότε και βγάλαν τα λεφτά, πήραν τα λεφτά, τα φάγαν τα λεφτά, δεν ανοίξανε, να πούμε, τη λίστα Λαγκάρτ, αλλά η λίστα Λαγκάρτ είχε και ένα δρομολόγιο καλό, τουριστικό. Έφευγε, να πούμε, από την κυβέρνηση, πήγαινε, να πούμε, σε γραφείο υπουργού. Το κράταγε στο σιρτάρι. Έφυγε από εκεί, ξαναγύρισε στη Βουλή, εξαφανίστηκε από τη Βουλή, αλλά δεν ξέρει κανείς, και ας βγει κάποιος από αυτούς να μας πει που έχει πάει αυτή η λίστα Λαγκάρτ, για να μπορέσει να πάρει ανάσα ο κόσμος. Ξέρετε, είμαι 50 χρόνια στο εξωτερικό και απευθύνομαι στον ελληνικό λαό ένα και μόνο.
δεν έχουμε μάθει να λέμε ψέματα. Έχουμε τις δημόσιες σχέσεις τις δικές μας, το οποίο με τις δημόσιες σχέσεις αυτές, από γερουσιαστάς, από πρώην ευρωβουλευτάς, από υποψήφιος ευρωβουλευτάς στην Ευρώπη, εγώ προσωπικά έχω άριστες δημόσιες σχέσεις. Από το κρατήδιο της Μπάγερ, από το κρατήδιο του Έσεν, από το κρατήδιο της Ρενανίας Βεσφαλίας, από το κρατήδιο του Ανοβέρου, από την Σαξονία, από όλη τη Γερμανία, από τη Βιέννη. Έχω άριστες σχέσεις. Να μην απαρτήσω τα ονόματα αυτά, και όποιος θέλει μπορώ να κατανομάσω τα ονόματα υπεύθυνα. Θα παλέψουμε για να δικαιωθεί ο ελληνικός λαός, διότι βλέπαμε από το εξωτερικό ότι παρόλο την αμβάστακτη αυτή της μεγάλης φορολογίας και αυτό το μείωση των μισθών και αυτή την ταλαιπωρία του ελληνικού λαού, εγώ τιμώ τον ελληνικό λαό, διότι στάθηκε όρθιος και αξιοπρεπέστατος όλα αυτά τα χρόνια, στα δύσκολα χρόνια που δεν ευθύνεται για την κατάντια αυτή που φέραν οι πολιτικοί. Λοιπόν, όπως είπα και πάλι στον ελληνικό λαό, θα το πω κι άλλη μία φορά: ψηφίστε μας, στηρίξτε μας. Δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο εκατομμύριο να σας προδώσουμε, και όσο όλο το πρόγραμμα που έχουμε στο καταστατικό μας θα το αναρτήσουμε όλο το καταστατικό στο διαδίκτυο, θα ενημερωθεί πλήρη ο ελληνικός λαός, και είμαστε υπόλογοι ότι αν δεν τηρήσουμε ένα από αυτά που σας είπαμε, εμείς την άλλη μέρα θα υποβάλουμε την παραίτησή μας. Ως προς το θέμα προσωπικά το δικό μου ως πρόεδρος, έχω να δηλώσω κάτι άλλο. Ο μισθός, εφόσον ο ελληνικός λαός με στηρίξει και με στείλει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα υποβάλω ενώπιον του Υπουργού Εξωτερικών υπόμνημα ότι ο μισθός αυτός θα πάει στα ορφανά παιδιά, θα πάει στα Ελληνόπουλα, στα ορφανά παιδιά. Δεν έχω καμία αναπέτηση, ούτε €1 που θα μου δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να το βάλω στην τσέπη μου. Είμαι εις θέση να επιβιώσω με τα δικά μου λεφτά που βγάζω. Για τους λόγους αυτούς ο μισθός, και έδωσα τη γραμμή και στους υποψήφιους ευρωβουλευτές, θα τα δώσουμε στα ιδρύματα προκειμένου να αξιοποιηθούν σε κοινωνικό επίπεδο, σε ιδρύματα φτωχών ανθρώπων και ορφανοτροφία. Αυτό θα το κάνουμε υπεύθυνα με όλη μας την καρδιά. Καλησπέρα κύριε Κώστα. Είστε καλά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω τι προβλέπετε να κάνετε για τους συνταξιούχους. Όπως ανέφερα, για τους συνταξιούχους θα ζητήσουμε μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και διαμέσου του Υπουργείου Εργασίας ότι θα πρέπει να επαναφέρουν τις συντάξεις στα επίπεδα που ήταν πριν το 9, διότι πλέον τα λεφτά οι χρηματιστές τα έχουν πάρει. Αν αυτό δεν γίνει, εμείς θα καταθέσουμε μηνυτήρια αναφορά εναντίον του Υπουργείου Εργασίας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Θα μου πείτε γιατί επικαλείστε συνέχεια το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο? Διότι φοβούμεθα ότι αν καταφύγουμε στην ελληνική δικαιοσύνη εδώ, είναι λίγο δύσκολο να μας δικαιώσουν, πρώτον, και δεύτερον, από ό,τι γνωρίζετε και είστε έμπειροι, θα χρειαστεί πάνω από 5 και 7 χρόνια. Ενώ στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο μέσα σε ένα τρίμηνο θα έχουμε την τελική μας απόφαση. Ή μας δικαιώνουν να δικαιώσουμε τους συνταξιούχους, γιατί είναι πράγματι η μεγαλύτερη αδικία, διότι έχουν πληρώσει τα ένσημά τους, έχουν δουλέψει πάρα πολύ σκληρά και με το έτσι θέλω κλείσανε τα ταμεία, πήρανε τα λεφτά
συγχωνεύσαν τα ταμεία, μειώσαν τους μισθούς. Είναι κοινωνικά απαράδεκτο. Όπως ξέρετε πολύ καλά και ως δημοσιογράφος που είστε, ότι ακόμα και στους δικαστάς που κάνανε επέμβαση πήγανε προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δικαιωθήκανε. Για να δικαιωθούν να πάρουν τα αναδρομικά τους τις συντάξεις. Δεν τους τα δώσανε. Και πολύ φοβάμαι ότι μπορεί να τις απολύσανε και όλα. Μπορεί, λέω. Σίγουρο δεν είναι, δεν ξέρω. Έτσι, ότι μην μιλάτε πολύ, γιατί θα κάνουμε ανακατατάξει στη δικαιοσύνη και θα βγείτε απ' έξω. Εμείς αυτό ζητούμε, ότι εφόσον δικαιώθηκαν από το Συμβούλιο της Επικρατείας, θα πρέπει τα λεφτά αυτά να επιστρέψουν στους έντιμους δικαστάς, γιατί όπως σας είπα, η Ελλάς έχει εντιμότατους δικαστάς και καλύτερα από την Ευρώπη. Αλλά δυστυχώς, αγαπητή μου κυρία, παρεμβαίνει το πολιτιακό. Και εκεί που παρεμβαίνει το πολιτιακό, η κατάσταση χωλαίνει. Αναφέρατε πριν διάφορες σκέψεις και για τη δημόσια υγεία. Με ποιους τρόπους πιστεύετε μπορεί να ενισχυθεί στη χώρα? Στη χώρα θα πρέπει τα νοσοκομεία να ενισχυθούν. Πρώτον, πρέπει να κατεβάσουν το παράβολο που δίνουν οι γιατροί στα φάρμακα, το οποίο τα ανεβάσανε, τη συμμετοχή. Δεν έχει ο κόσμος να πληρώσει συμμετοχή. Ακόμα και ασπιρίνης ανεβάσανε. Ένα δεύτερο, για σκοπιμότητα της πολυεθνικής εταιρείας. Δεν έκανανε καλό κουμάντο στο θέμα της υγείας, να περιορίσουν τη βιομηχανία φαρμάκων, να εξασφαλίσουν στην πατρίδα μου πρώτα τα φάρμακα επαρκής, γενώσιμα και πρωτογενή φάρμακα και πολύ ισχυρά φάρμακα για τους καρκινοπαθείς κλπ. Και μετά να γίνεται η εξαγωγή. Εδώ, αγαπητή μου κυρία, ξέρετε, έγινε ανάποδα. Πρώτα στείλανε έξω, γιατί πρέπει να αρπάξει περισσότερα, όσο μπορεί να φάει περισσότερα, έτσι, η πολυεθνική εταιρεία, και να αφήσει τον κόσμο έκθετο. Όπως και έγινε. Ανεβάσανε τη συμμετοχή. Την ανεβάσαν τη συμμετοχή. Δείτε, μην πάτε μακριά. Πάτε να πάρετε, να πούμε, μόνο ένα κουτί ασπιρίνες που χρειάστηκα εγώ να πάρω, που είμαι και χειρουργημένος, και είδα τη διαφορά απ' έξω. Βλέπετε ότι για να πάτε με την ασφάλεια στο γιατρό σας, σου λέει να πάτε στο πριβάτ γιατρό. Αλλά για να σας δει ο πριβάτ γιατρός, για να σας γράψει μια συνταγή, θα πρέπει να δώσετε και 20 ευρώ. Αυτό με την παράγραφο 614 της Ευρωπαϊκής Ένωσης απαγορεύεται. Όπως απαγορεύεται και στη Γερμανία και στο Βέλγιο και παντού. Εγώ έχω κάρτα. Όπου πηγαίνω στο Βέλγιο και χρειάζομαι να πάρω φάρμακα, δεν πληρώνω καμία συμμετοχή. Είμαι 0. Γιατί είναι συμβεβλημένα εγκλωζίβ που λένε οι Γερμανοί. Αυτό που πληρώνω στην ασφάλειά μου μου καλύπτει πλήρη τα φάρμακα χωρίς καμία συμμετοχή. Για ποιους λόγους πιστεύετε έχουμε ακρίβεια στη χώρα, εάν είναι μόνο εθνικό πρόβλημα ή, μιας και ζείτε και στο εξωτερικό, το βλέπετε και εκεί και σε άλλες χώρες? Έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι σκοπιμότητα, αγαπητή μου κυρία. Πάρα πολύ σκοπιμότητα. Εγώ στο Βέλγιο δεν γνωρίζω, έτσι, ότι να ανέβηκε η τιμή πέραν από 10 σεντ. Δηλαδή 10 λεπτά που λέτε εσείς εδώ. Είναι η χαμηλότερη τιμή. Πείτε μου, πήγα στη Μάλτα πριν έρθω στην Ελλάδα τώρα προεκλογικά. Είδα τη Μάλτα κατά 45% φτηνότερα από ό,τι είναι και στην Ευρώπη. Και χλαβάζουν όλοι στη Μάλτα, γιατί είναι ένα μικρό νησί, και λένε πως είναι δυνατόν και αντέχει ο ελληνικός λαός με αυτά τα δυσβάσταχτα μέτρα κάθε μέρα, η ακρίβεια, και δεν μπορεί να ρυθμίσει η νοικοκυρά, η Ελληνίδα, το θέμα της διατροφής της, να το βγάλει με την εβδομάδα. Πάει με 50 ευρώ, έβλεπα
χθες το Μαρκόπουλο έξω, πήγε με 50 ευρώ και πήρε 2 είδη. Και τη ρώτησα, λέω, κυρία μου, συγγνώμη, τι είναι αυτό που πήρατε? Πήρα, λέει, 400 γραμμάρια κιμά, 2 ψωμιά και έδωσα, μου λέει, να πούμε, και τι μου είπε, και κάτι λαχανικά, κάτι μαρούλια. Και πόσο πληρώσατε γι' αυτό? 38 ευρώ. Με τα 38 ευρώ έπαιρνε τριπλάσια είδη, τα είδη τέτοια στο εξωτερικό. Εδώ είναι σκοπιμότητα. Και εγώ θα ρωτήσω κάτι, γιατί είναι πολύ έντιμο, και συγχαρητήρια αυτό που με ρωτήσατε. Γιατί ο κύριος Μητσοτάκης που κυβερνάει δεν βγάζει ένα νόμο εκ το 42% όπως λέει? Έτσι, δεν ρωτάει ούτε την αντιπολίτευση, κανέναν. Πάει και βγάζει ένα νόμο και λέει, από σήμερα, εάν δεν κατεβάσετε τις τιμές, η προθεσμία είναι 10 μέρες. Θα αφαιρείτε η άδεια για 1 έτος. Αφαιρείτε η άδεια για 1 έτος. Θα δείτε ότι θα συμμορφωθούν. Είναι αυτό που έγινε να μην στη Βαρκελόνη. Και πιστεύω, επειδή είστε δημοσιογράφος, πρέπει να το έχετε αντιληφθεί, ότι η Βαρκελόνη βάδισε με την ακρίβεια της Ελλάδος. Δείτε σήμερα στη Βαρκελόνη, πάρτε ένα τηλέφωνο, έναν πολίτη αν θέλετε, μιλάτε αγγλικά, δεν χρειάζεται να ξέρετε ισπανικά, ρωτήστε, θα σας πούνε, είναι κατά 46% κάτω οι τιμές. Γιατί αφαίρεσαν στην αρχή τις άδειες, πέσαν οι τιμές, ισορροπήσε η κατάσταση, δεν κλέβουνε το λαό και σταθεροποιήθηκαν οι τιμές. Εδώ βλέπετε δεν υπάρχει. Και όχι αυτό και μόνο, είστε νέα κοπέλα, το είδατε, θέλετε να πάτε με τον αδερφό σας, με ένα φίλο σας, να πιείτε ένα καφέ. Θυμηθείτε με, από τον άλλο μήνα ο καφές που θα θέλετε να πιείτε, είτε ένα εσπρέσο είτε οτιδήποτε άλλο, να ξέρετε ότι θα πληρώνετε πάνω από 4,5 ευρώ. Θα με θυμηθείτε. Με ποιους τρόπους πιστεύετε μπορούν να αμβληθούν, τώρα φεύγω από την ακρίβεια, με ποιους τρόπους πιστεύετε μπορούν να αμβληθούν οι κοινωνικές ανισότητες? Οι κοινωνικές ανισότητες θα ξεπεράσουν τώρα μόνο, γιατί το έχει συνειδητοποιήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι χώρες, που μου θίξατε ένα πολύ θέμα ευαίσθητο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υποκλίνομαι στο συλλογισμό σας υπεύθυνα, γιατί αυτό που μου θίξατε τώρα, αυτό με καίει εμένα μέσα μου. Η κοινωνική ανισότητα εδώ οργιάζει. Πρέπει εδώ ο κόσμος να συνειδητοποιήσει, διότι εμείς θα παλέψουμε από την Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι η Ευρώπη των 3 ταχυτήτων, τώρα έγινε των 2 ταχυτήτων. Λοιπόν, το ισότιμο δικαίωμα του πολίτη εδώ δεν θα μπορεί να γίνεται διάκριση από τον μεγάλο το λεφτά και να κάνει ό,τι θέλει με ένα μικρομεσαίο το οποίο βιοπαλεύει για να ζήσει. Εμείς σε αυτό θα το παλέψουμε για να μπορέσουμε να σπάσουμε αυτή τη γάγκερνα των ελίτ μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μόνο από εκεί αντιλαμβάνονται. Πιστέψτε με ότι λόγω ότι είμαι και πρόεδρος του Σωματείου Ομογένειας Ευρώπης, ξέρω πολύ καλά ότι αυτό, εάν θα ξεκινήσει μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα αναγκαστούν, εμείς έχουμε και τον κόσμο μας έξω και την Ομογένεια, θα κατεβάσουμε την Ομογένεια στο δρόμο. Θέλει δεν θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση να πάψει αυτή η ανισότητα. Ξέρετε, κοινωνικό δικαίωμα έχει όλος ο ελληνικός λαός. Εγώ δεν διαχωρίζω κανέναν. Έχετε όλα τα κεκτημένα σας δικαιώματα, σας τα στηρούν ορισμένοι. Η δική μου, είμαι 50 χρόνια ζω έξω, έχω μάθει να σέβομαι την αξιοπρέπεια του ελληνικού λαού εδώ, γιατί είμαι κι εγώ ένα μόριο του ελληνικού λαού, και να ελέγχω τον εαυτό μου. Αφήνω όμως να με κρίνει η πατρίδα μου και ο ελληνικός λαός. Αυτά που σας λέω, επειδή 50 χρόνια τα ζούμε έξω, είναι ένα που με πόνεσε αυτό που μου είπατε, θα το παλέψω με όλες μου τις δυνάμεις. Αν αυτό
και θέμα υγείας και αγροτών δεν μπορέσω να το πετύχω, θα βγω στην τηλεόραση, θα έρθω και στο κανάλι σας γραπτός, θα υποβάλω την παρέτησή μου και θα φύγω. Είμαι τόσο πεπισμένος και ξέρω τους συνεργάτες μου ότι εμείς θα τα βγάλουμε εις πέρας. Κύριε Κώστα, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ και εγώ, να είστε καλά, και εύχομαι και πάλι για μία φορά ακόμη ότι ζητώ την ψήφο του ελληνικού λαού. Παρακαλώ να με πιστέψουν στο πρόγραμμά μας, διότι ας αναλογιστούν ότι από σήμερα και 30 χρόνια πίσω όσοι περάσαν Έλληνες ευρωβουλευτές από την Ευρωβουλή να μου πούνε τι προσφέρανε για την Ελλάδα. Τι προσφέραν σε εθνικά θέματα, στην ακρίβεια που συνέχεια να πούμε ταλαιπωρούν τον ελληνικό λαό, στη βιομηχανία που δεν υπάρχει, που την κλείσανε, που τα ρημάξανε όλα. Πείτε μου σε τι. Ψέμα στο ψέμα, εγώ δεν μπορώ να αντεχθώ το ψέμα. Λυπάμαι, δεν μπορώ να ανεχθώ το ψέμα. Καλύτερα να μου πείτε την αλήθεια και ας είναι και πικρή. Λοιπόν, καλό τον ελληνικό λαό να σκεφτεί και να πράξει, γιατί είναι υπερήφανος και έντιμος ο ελληνικός λαός. Μπορεί μέχρι σήμερα να τον έχουν καθυλώσει, αλλά εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο πνεύμα το ελληνικό και πολύ στον ελληνικό λαό. Δεν είμαι, όπως σας είπα, τίποτα πάνω από σας. Είμαι ένα μόριο του ελληνικού λαού και αγαπώ και εκτιμώ την πατρίδα μου, παρόλο που έζησα 50 χρόνια έξω. Γι' αυτό ζητώ την ψήφο του ελληνικού λαού και αφήνω την τύχη μας, το κόμμα μας, στην κρίση του ελληνικού λαού. Ευχαριστώ πάρα πολύ.